από τους δείκτες του ρολογιού για να γράψω τις σκέψεις της σημερινής μέρας. Πέρασαν τόσα χρόνια κι αλήθεια. Πέρασαν τόσα χρόνια κι αλήθεια. Θυμάσαι πως αρχίσαμε να επικοινωνούμε? Έπεσε στα χέρια μου σαν λεύκομα σχολικό, στην 6η τάξη. Στις σελίδες σου υπήρχαν οι μικρές φωτογραφίες των συμμαθητών μου και πολλές αφιερώσεις. Λόγια παιδικά που δεν χάνουν ποτέ τη φρεσκάδα τους. Είχε και χώρο για μερολόγιο. Έτσι ξεκινήσαμε. Στην αρχή γκρίνιαζες. Μην γράφεις ανόητα. Τι έφαγες, τι έπαιξες, με ποιον τσακώθηκες. Γράψε τι σκέφτεσαι, μου έλεγες. 5 σειρούλες κάθε βράδυ. Να με λοιπόν. 5 σειρούλες κάθε βράδυ. Τόσα βράδια, τόσα χρόνια. Ξέρεις, σήμερα είμαι πολύ αναστατωμένη. Με πήραν τηλέφωνο οι παλιοί μου συμμαθητές. Το ξέρεις? Θα βρεθούμε αύριο βράδυ σε μια ταβέρνα. Όχι, δεν θα παίξουμε η Ταμίλα. Έτσι κι αλλιώς θα γελάνε μαζί μας όσοι μας δουν να κάνουμε σαν παιδιά. Δεν χρειάζεται να γίνει και κωμικό θέαμα. Έχω μια γωνία, σαν να έβγαινα το πρώτο μου ραντεβού. Σαν να πήγαινα πρώτη μου μέρα στο σχολείο. Ξέρεις και κάτι άλλο? Κάπου ανακάλυψα τη διεύθυνση της δασκάλας μας, της κυρίας Κατερίνας. Της έγραψα ένα γράμμα. Πώς είπες, θέλεις να ξέρεις? Της έγραψα, τι άλλο? Της έγραψα πως αν ξέραμε τότε πόσο πολύτιμη ήταν για μας, δεν θα αφήναμε λέξη από τα λόγια της που να μην ακούσουμε ευλαμικά. Αλλά ήμασταν, βλέπεις, παιδιά. Ίσως η φύση, με στη σοφία της, να μας προειδοποιούσε με το βιολογικό της ρολόι πως αυτή ήταν η παιδική μας ηλικία. Περνάει κι άλλη δεν έχει. Ξέρω πολύ καλά ότι εκείνη το καταλάβαινε. Οι δάσκαλοι έχουν μεγάλη καρδιά για να χωράει πολλά παιδιά. Της έγραψα ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλους μας. Άραγε έλαβε το γράμμα μου.